Εμείς πάμε. Μας. Για πρώτη φορά αναμετρήθηκαν χθες ύστερα από χρόνια η Ελένη Μενεγάκη και η Ελεονόρα Μελέτη. Α, ήταν η μάχη στη μεσημεριανή ζώνη, ε. Α, ξεκίνησε, έγινε η αλλαγή. Η Ελεονόρα πήγε μεσημέρι, η Ελένη ήταν το έως από την αρχή της φετινής τηλεοπτικής σεζόν. Να σας πω ότι για χθες νικήτρια αναδείχθηκε η Ελεονόρα Μελέτη με μικρή διαφορά. Τα καθαρά ποσοστά τηλεθέασης δεν έχουν βγει ακόμη. Μεσημέρι, πάντα, ναι. Εγώ άκουσα πάντως κάποτε νικητές, ήταν τα σύριαλ για άλλη μια φορά. Α, ναι, έτσι, το να το πούμε αυτό, έτσι. Μέγαν Τένα. Σωστό. Να πούμε την αλήθεια. Να τα λέμε κι αυτά. Όχι, να λέμε. Βέβαια είναι και οι μέρες αυτές λίγο περίεργες, γιατί ο κόσμος δεν έχει. Όχι, αυτό ισχύει χρόνια τώρα. Λένε πάντως. Γιατί το μεσημέρι, FM και πριν πάει η Ελεονόρα το μεσημέρι. Τα σύριαλ ήταν πρώτα, μετά ήταν η Ελένη και μετά η Μεγάλη. Θέλω να πω ότι συνήθως αυτές τις μέρες των εορτών είναι και δεν είναι προσβευτικό. Είναι λίγο μπερδεμένο, λένε. Ωραία. Για πάμε. Δεν έχουν βγει ακόμη. Εμείς έχουμε τα βρώμικα που λέμε. Μέχρι στιγμής βεβαίως. Στο γενικό μεσόωρο στο σύνολο η Ελεονόρα έκανε 16,5 και 14,6 η Ελένη Μενεγάκη και στα νεανικά κοινά, στα κοινά δηλαδή 15-44 η Ελεονόρα είναι πάλι πρώτη με 23,5 έναντι 19,2 της Ελένη. Μπράβο, να πούμε ότι μπράβο στην Ελεονόρα για την πρωτιά της πρώτης μέρας. Βέβαια ήταν πρώτη μέρα να πούμε. Παιδιά, και να πω πολύ κάτι, διαφήμιση. Έχουμε δει ας πούμε εκπομπές και μια εβδομάδα να είναι με μεγάλη διαφορά μπροστά και μετά να χάνουν. Πάντως στο Twitter γράφανε ότι ήταν πολύ δεμένη εκπομπή, είχε ροή, ήταν γρήγορη αυτό. Με γρήγορες συναλλαγές. Γιώργο, και έχει ωραία θέματα. Πολύ διαφήμιση όμως παντού έξω, φίλε Ελεονόρα. Να τα πούμε. Θα είχε ενδιαφέρον πάντως στη μεσημεριανή ζώνη τώρα, γιατί θα είναι πιο δυνατή η εκπομπή της Ελεονόρας από την εκπομπή της Ελεονόρας. Όσο εξόφυλα και να κάνεις, ακόμα σου κοιτάει και την εκπομπή. Μακάρι να πάνε όλοι οι εκπομπές να πηγαίνουν καλά. Για να είναι βιώσιμες. Προχωρούμε. Καλή επιτυχία στην Ελεονόρα και καλή συνέχεια στην Ελένη. Γενικά καλή επιτυχία σε όλους. Περνάμε στο ράδιο.